Ασπασία, η πιο μορφωμένη γυναίκα της κλασικής Αθήνας που την κατηγόρησαν για ασέβεια και αθεία. Την ερωτεύτηκε ο Φιδίας, αλλά αυτή προτίμησε τον Περικλή και του άλλαξε τη ζωή. Γιατί δεν την παντρεύτηκε? Η Ασπασία γεννήθηκε στη Μίλητο γύρω στο 470 π.Χ. Ο πατέρας της ήταν ο Αξίοχος, ο οποίος είχε φροντίσει η κόρη του να έχει επιμελημένη μόρφωση και κατά συνέπεια να γίνεται ένα σπάνιο κορίτσι για εκείνη την εποχή που η μόρφωση ήταν αντρικό προνόμιο. Την έπαιρνε μαζί του στη φιλοσοφική σχολή, όπου φοιτούσαν μόνο άντρες, με αποτέλεσμα εκείνη να θεωρεί τη συναναστροφή μαζί τους κάτι το απόλυτα φυσιολογικό. Διδάχθηκε μουσική, χορό, τραγούδι, ρητορική, ιστορία κλπ. Ήταν άριστη μαθήτρια και εξαιρετικά εντυπωσιακή κοπέλα και πολλοί πλούσιοι νέοι της Μιλήτου της πρόσφεραν μεγάλα ποσά για να την κατακτήσουν. Η Ασπασία στην Αθήνα. Στη Μίλητο πήγε ο γνωστός αρχιτέκτονας και πολεοδόμος Υπόδαμος. Η Ασπασία λέγεται ότι του ζήτησε να την πάρει μαζί του στην Αθήνα, όπου ανθούσε η φιλοσοφία. Έφτασε στο λίκνο της φιλοσοφίας αρκετά έτοιμη για να αντιμετωπίσει όλες τις πνευματικές προκλήσεις. Έμεινε για κάποιο διάστημα μαζί του και σύντομα ξεκίνησε τις συναναστροφές με τους πνευματικούς κύκλους της Αθήνας. Η Ασπασία ήταν 20 χρονών όταν νίκιασε ένα σπίτι και δίδαξε φιλοσοφία. Μια πράξη πολύ προχωρημένη για τα δεδομένα της κλασικής Αθήνας. Στη δημοκρατική Αθήνα σηκώθηκε θύελλα αντιδράσεων και κατηγορίες παντός είδους για το ήθος και την προσωπική της ζωή. Αλλά η Ασπασία δεν πτωήθηκε. Ο Περικλής τότε ήταν παντρεμένος και είχε 2 γιους, τον Ξάνθυπο και τον Πάραλο. Ήταν η περίοδος που είχε ξεκινήσει το οικοδομικό πρόγραμμα του Περικλή και συνεχίζονταν τα έργα για την αποπεράτωση του Παρθενώνα. Η γνωριμία της με τον Περικλή. Ο Περικλής και η Ασπασία επισκέπτονται το εργαστήριο του Φιδία. Έτσι, η Ασπασία θέλησε να επισκεφτεί το εργαστήριο του Φιδία και να δει από κοντά τα έργα. Και οι 2 άντρες έμειναν άφωνοι με την ομορφιά της. Λέγεται ότι την ερωτεύτηκαν και οι 2, γι' αυτό και ο Φιδίας θέλησε αργότερα να δώσει τη μορφή της στο γλυπτό της Αθηνάς. Η ίδια όμως προτίμησε τον Περικλή. Εκείνος αμέσως άφησε τη σύζυγό του, με την οποία είχαν ήδη προβλήματα, και έμεινε με την Ασπασία. Τα τσουμπολιά έδιναν και έπαιρναν στη μικρή κοινωνία της Αθήνας. Η Ασπασία όμως είχε την άρετη να αντιλαμβάνεται τα πολιτικά πράγματα. Έτσι ο Περικλής στο πρόσωπό της βρήκε και ένα πολύτιμο σύμβουλο. Ήταν η πρώτη που αγωνίστηκε για τη χειραφέτηση των γυναικών και υπέστη τις συνέπειες. Η Ασπασία κερδίζει το θαυμασμό, αλλά και τη μείνει. Διατηρούσε ένα σχολείο για κορίτσια των πλουσίων οικογενειών, όπου σύγναζαν μεγάλοι πολιτικοί και φιλόσοφοι. Έκδηλος ήταν ο θαυμασμός του Σωκράτη στο πρόσωπό της, αλλά και του Πλάτωνα. Το βέβαιο είναι ότι ο ρόλος της Ασπασίας στην πολιτική και κοινωνική ζωή της Αθήνας υπερέβαινε το καθιερωμένο ρόλο μιας πρώτης κυρίας. Σε τέτοιο βαθμό που εισέπραξε τη μνήμη όλων των σχεδόν κωμικών και σατυρικών συγγραφέων της εποχής. Οι παρεμβάσεις της εκθέτουν το Περικλή. Η εμπλοκή της στην πολιτική ζωή του τόπου κάποιες φορές είχε σοβαρές επιπτώσεις για το Περικλή. Η ίδια ήταν πίσω από την απόφαση του Περικλή για αποστολή εκστρατευτικής δύναμης κατά της Σάμου. Η απόφαση αυτή είχε καταστροφικά αποτελέσματα για τους Αθηναίους. Ο Πλούταρχος αναφέρει ότι ο Περικλής έστειλε το εκστρατευτικό σώμα μεροληπτώντας υπέρ της Μιλήτου, επειδή ήταν η γενέτειρια της Ασπασίας. Οι Αθηναίοι κατέλαβαν το νησί, αλλά έχασαν σημαντικές δυνάμεις. Ακόμα και το εμπάρκο των Αθηναίων στους Μεγαρίους
θεωρείται εκδίκηση της Ασπασίας για την απαγωγή εταίρων από τον οίκο ανοχής που διατηρούσε στην Αθήνα. Όλα αυτά προκάλεσαν πολλά κακόβουλα σχόλια για την ετέρα που έκανε ό,τι ήθελε το Περικλή. Το 432 π.Χ. την παρέπευσαν σε δίκη για ασέβεια και αθεία, αφού δεν μπορούσαν να την οδηγήσουν σε δίκη για όλα όσα της καταλόγιζαν. Όμως οι δικαστές της Ηλιαίας την αθώωσαν χάρη στη συγκινητική υπεράσπιση του Περικλή. Την αγάπησε, αλλά δεν την παντρεύτηκε. Ο Περικλής την αγάπησε πολύ, αλλά ποτέ δεν την παντρεύτηκε, γιατί πολύ απλά δεν μπορούσε. Ο νόμος περί ποικοότητας που είχε περάσει ο ίδιος το 451, στην προσπάθειά του να αποτρέψει τις αριστοκρατικές οικογένειες από το να συμμαχίσουν με άλλες πόλεις, σήμαινε ότι θα διακινδύνευε ολόκληρη την πολιτική του σταδιοδρομία εάν παντρευόταν την Ασπασία. Απέκτησαν ωστόσο ένα γιο, τον Περικλή τον νεότερο, έναν από τους νικητές στρατηγούς στην ναυμαχία των Αργινουσών το 406 π.Χ. Οι δύο νόμιμοι γη του Περικλή είχαν πεθάνει και έτσι ο γιος της Ασπασίας έγινε ο νόμιμος κληρονόμος του. Κατά συνέπεια, η μιλήσια ετέρα που είχε θανατικούς εχθρούς αλλά και θανατικούς υποστηρικτές απόλαυσε σχεδόν όλα τα προνόμια μιας Αθηναίας. Ο Περικλής πεθαίνει. Το 429 π.Χ. η Αθήνα δοκιμαζόταν από το λοιμό. Ο Περικλής έζησε το θάνατο της αδελφής του και των δύο παιδιών του. Με πεσμένο το ηθικό του, έπεσε σε κατάθλιψη. Λίγο πριν πεθάνει, οι Αθηναίοι για χάρη του αγαπημένου του ηγέτη άλλαξαν τον νόμο για την ιδιότητα του Αθηναίου πολίτη. Πλέον ο γιος του από την Ασπασία μπορούσε να αποκτήσει πλήρη πολιτικά δικαιώματα και να γίνει κληρονόμος του πατέρα του. Ο Περικλής πεθαίνει και η Ασπασία μόνη της πια έχει να αντιμετωπίσει όλα όσα της χρέωναν οι Αθηναίοι. Τότε άρχισε να ζει με το Λυσικλή, Αθηναίο στρατηγό, αρχηγό της Δημοκρατικής Παράταξης και πιθανότατα φίλο του Περικλή. Ο Αισχύλης αναφέρει ότι οι δυο τους απέκτησαν ακόμα ένα γιο. Ωστόσο, τονίζεται ότι η πολιτική επιτυχία του Περικλή οφείλεται κατά κύριο λόγο στην Ασπασία. Για την Ασπασία δεν ξέρουμε πότε και πώς πέθανε. Γνωρίζουμε μόνο πως είχε πεθάνει όταν ήπια το κόνιο ο Σωκράτης. Παρά τις αντιδράσεις στο πρόσωπό της, δεν μπορεί κανείς να αμφισβητήσει πως ήταν μια αξιόλογη και δυναμική γυναίκα που στάθηκε επάξια δίπλα στο Περικλή. Είναι γεγονός ότι ο καλοπισμός της Αθήνας και του Πειραιά, όπως και η κάποιας μορφής χειραφέτησης των γυναικών, οφειλόταν σε εκείνη. Γι' αυτό και υπάρχει μερίδα ιστορικών που ίσως υπερβολικά τον 5ο αιώνα τον ονομάζουν αιώνα της Ασπασίας.